Αν προσέξατε την πορεία που ακολούθησε η κάμερα και τα πρόσωπα των διεθνών μας, πήρατε μια πρώτη γεύση για την ενδεκάδα που παρατάσσει ο Φερνάντο Σάντος. Την ενδεκάδα που παρατάσσει λοιπόν ο Φερνάντο Σάντος με τον Καρνέζη κάτω τα δοκάρια, Μανολάς και Μόρας στο κέντρο της άμυνας, δεξιά ο Τωροσίδης, αριστερά ο Χολέβας. Οι τρεις στο χώρο του κέντρου είναι ο Κατσουράνης σε ρολαμεντικού χαφ, ο Μανιάτης δεξιά του, ο Παναγιώτης Κονέ αριστερά. Είναι μια από τις εκπλήξεις η παρουσία του Κονέ στο βασικό σχήμα, αν θεωρήσουμε ότι αυτή είναι η βασική ενδεκάδα της Εθνικής αυτή τη στιγμή. Και στην επίθεση Σαμάρα στο ένα άκρο, Σαλπικίδης στο άλλο και ο Φάνης Γκέκας προτιμήθηκε αντί του Κώστα Μήτρογλου. Εδώ κυρίζουν τις προσπάθειές του. Ο Κονέ δίνει την πάσα για τον Σαμαρά. Ευκαιρία τώρα για την Ελλάδα. Ο Σαμαράς μπαίνει στη μεγάλη περιοχή, ανοίγεται προς τα αριστερά. Γυρίζει χαμηλά την πάσα. Γκέκας με πλάτσο τέρμα έξω. Η μεγάλη ευκαιρία στο 12. Η εθνική μας φτάνει πολύ κοντά στο πρώτο της γκολ μετά από πολύ καιρό. Εδώ και πάλι από την ενέργεια του Σαμαρά, πάρα πολύ καλή χαμηλή πάσα στο κέντρο της μεγάλης περιοχής. Είναι αμαρκάριστος εκεί ο Γκέκας, έχει πλάτη στο τέρμα, γυρίζει, αλλά σου εκεί στο πλασέ. Παίρνει ο Κονέ, κάνει ωραία κίνηση ανάμεσα από δύο παίκτες. Συνεχίζει η προσπάθειά του και μετά την μπάλα στο κενό χώρο για τον Σαμαρά. Κάνει κίνηση στην περιοχή ο Σαλπικίδης μαζί με τον Γκέκα. Ο Σαμαράς πάει να κάνει το πέρασμα στη μεγάλη περιοχή της Βολιβίας. Σεντράρει τώρα. Σουτ! Κακό από τον Γκέκα, η μπάλα ψηλά και μακριά από το τέρμα. Δεύτερη πολύ καλή ευκαιρία την εθνική μας στο 19 και πάλι. Κόπη και παίρνει ο Χολέβας. Δυνατή πάσα για του Σαλπικίδη, θα προλάβει. Πρόλαβε και δεν υπάρχει υπόδειξη για offside. Κοιμήθηκε εδώ η άμυνα της Βολιβίας. Σαλπικίδης, σεντράρει, κεφαλιά από τον Κονέ, γκολ! Παναγιώτης Κονέ, 1-0 η Ελλάδα. Στο 21, επιτέλους γκολ για την εθνική μας. Και τρέχουν όλοι να αγκαλιάσουν τον Παναγιώτη Κονέ. Τελείωσε τη φάση μετά από τη σέντρα του Σαλπικίδη εδώ στο ύψος του πέναλτι. Πηδάει ενόπλος για την κεφαλιά, είναι κεφαλιά ακριβία στην αριστερή γωνία του Κινιόνες. Η Ελλάδα γράφει το 1-0. Ασίστ Σαλπικίδη, γκολ Κονέ, πάτησε γερά, σημάδεψε σωστά, δεν άφησε περιθώρια αντίδραση στον Κινιόνες. Τα εκμεταλλευτήκαμε αυτή τη φορά. Η μπάλα στο αριστερό, Μάρτινς, του δώσαμε και πάλι πολύ χώρο. Αυτό είναι το πρώτο σουτ στον στόχο από τους Βολιβιανούς. Στην αγκαλιά του του Καρνέζη. Απειλήσει, θυμίζω, στο πρώτο ημίχρονο με μια κεφαλιά στο 25. Σαμαράς τώρα, επικίνδυνα μπροστά η Ελλάδα. Ο Γκέκας περιμένει. Πέφτει και μπλοκάρει ο Κινιόνες πριν περάσει μπάλα. Κονέ έβαλε σωστά το σώμα του. Κατσουράνης έδωσε στο Σαμαρά. Ωραία κίνηση του Σαμαρά. Απέφυγε τον Εγκίνο. Σαμαράς βλέπει την κίνηση του Χολέβας αριστερά. Πετά την μπάλα στο κενό χώρο. Χολέβας σεντράρει. Γκέκας έξω. Πάρα πολύ ωραία επίθεση. Στο μεταξύ δεν θα μετρήσει ως ευκαιρία γιατί ήταν offside ο Γκέκας σύμφωνα με την υπόδειξη του βοηθού. Πάρα πολύ ωραίος συνδυασμός όμως για την εθνική μας. Στη φάση που ξαναβλέπουμε από την πάσα του Κατσουράνη, την εξαιρετική ενέργεια του Σαμαρά, την κίνηση του Χολέβας από τα αριστερά. Σεντράρει με τη μία για τον Γκέκα, όντως είναι offside. Από τον Κονέ πέρασαν εκμετάλλευτα στο πρώτο ημίχρονο. Χολέβας σεντράρει με τα αριστερά και του Κατσουράνη, 2-0. Κώστας Κατσουράνης και Ελλάδα Βολιβία 2-0, δείχνει αμέσως και τρέχει να πανηγυρίσει το γκολ μαζί με τον Χολέβας. Ο Κώστας Κατσουράνης, δεύτερο γκολ είναι δική μας. Πολλά χαμόγελα στις εξέδρες για τους Έλληνες ομογενείς. Δεύτερη κεφαλιά. Δεύτερο γκολ από κεφαλιά με ωραία προσπάθεια εδώ του Κατσουράνη. Δύσκολη προσπάθεια από τη γωνία της μικρής περιοχής. Ψιλοκρεμαστή κεφαλιά. Κρεμάει τον Κινιόνες στην αριστερή γωνία η μπάλα. Ελλάδα 2, Βολιβία 0. Κάμερες πάνω στον Χολέβας. Μπάλα ψηλά. Ο Κονέ κλέβει για την εθνική. Πίσω ο Κατσουράνης με ρίσκο εκεί. Κατάφερε πέφτοντας έστω να στείλει μπάλα προς τα πίσω. Αλλά δεν βγήκε και ο Καρνέζης. Ευκαιρία για την Βολιβία. Έτσι το πλασέ τον Άρσε. Να κάτι που δεν θέλουμε να βλέπουμε. Αδικαιολόγητο λάθος από τον Κώστα Κατσουράνη εδώ. Φάνηκε να σώζει την κατάσταση με αυτή την προβολή, αλλά βγήκε τελικά assist εκεί για τον Άρσε. Βγήκε ο Καρνέζης για να τον κλείσει. Άστοχο το πλασέ. Τρίτο
κεντρικό δίδυμο στην άμυνα στο σημερινό μάτσο. Ωραία πάσα για τον Γκέκα. Ευκαιρία το 3-0. Αποκρούει ο Κινιόνες. Ούτε αυτή τη φορά θα καταφέρει ο Γκέκας να στείλει την μπάλα στα δίκτυα. Δίδυμο Μόρα Μανολά. Συνέχεια για περίπου 15-16 λεπτά έπαιξαν ο Βίντρα με το Μόρα στο παιχνίδι για την Βολιβία. Συνεχίζει ο Μπεχαράνο. Το σούτ από τον Καρτόσο. Η μπάλα φεύγει από τον Καρνέζη. Καταλήγει στα δίκτυα 2-1. Περιμέναμε καιρό να δούμε ένα γκολ υπέρ της εθνικής μας. Είδαμε 2. Είχαμε καιρό όμως να δούμε και γκολ εις βάρος της Ελλάδας. Εδώ ο Καρνέζης φέρει ευθύνη βεβαίως. Με το σούτ πάντως να έχει αρκετά φάλτσα. Εδώ όλα ξεκίνησαν την προσπάθεια του Μάρτιν Μπεχαράνο. Απέφυγε τον ταξίδι με αυτή την προσποίηση. Κερδίζει την κόντρα. Δίνει δίπλα το σούτ από τον Καρτόσο. Αλλά πηγαίνει ουσιαστικά στο σημείο που βρισκόταν ο Καρνέζης. Αλλά τα φάλτσα τον ευνηδίασαν.